Αντιμέτωποι με μια δυσάρεστη έκπληξη ήρθαν το πρωί οι υπάλληλοι του Δήμου Ηρακλείου που εργάζονται στο τμήμα πρωτοκόλλου. Η πόρτα του τμήματος ήταν παραβιασμένη, ωστόσο ευτυχώς στο εσωτερικό δεν υπήρχαν ζημιές και δεν έλειπε τίποτα από τα αντικείμενα του χώρου. Πιθανότατα αν ήταν διάρρηξη να μην ολοκληρώθηκε, καθώς μόλις παραβιάστηκε η πόρτα, το κάτω μέρος της κυρίως, χτύπησε ο συναγερμός. Η ενέργεια αυτή φαίνεται να συνέβη το απόγευμα της Κυριακής. Οι άγνωστοι δράστες που η κάμερα ασφαλείας φέρεται να μην τους έχει καταγράψει, θορυβήθηκαν από το συναγερμό που χτύπησε και φύγαν άπραγοι, αφήνοντας ευτυχώς τον χώρο απείραχτο. Σε κάθε περίπτωση, εμείς ενημερώσαμε την ελληνική αστυνομία, καταγράφηκε το γεγονός. Ωστόσο, το περιστατικό έχει θορυβήσει τη Δημοτική Αρχή, που το τελευταίο διάστημα καταγράφει μια κινητικότητα γύρω από το κτίριο της Λότζια. Είναι ένα κεντρικό σημείο στο οποίο βρίσκεται το Δημαρχείο. Έχουμε έτσι κάποια καταγεγραμμένα συμβάντα, όχι τέτοιας ενέργειας, όμως κινητικότητας στο αίθριο του κτηρίου.